Και εγώ τα ίδια, οπότε πάμε. Όπα ρε παιδιά, γκρεμός. Τι είναι αυτό και μετά κυριλεύει πάλι? Α, δεν ξέρω. Δεν παίρνω ορκό. Πάλι hard μπήκαμε. Πώς την πατάμε έτσι? Πώς πάλι πήραμε το hard. Αυτό γίνεται, κάποιος δεν διαβάζει καλά το χάρτη. Αυτό συμβαίνει. Ανέβα πάρε και βάλε. Το πάρε στη μηχανή. Εγώ μαλάκας ήμουν όρθιος και πήρα φορά. Δεν πρόλαβα να σταματήσω να πάω από εκεί. Και το άρχισες εδώ? Θα πάω εκεί. Δεν ξέρω, δεν έχεις τώρα να πούμε μία. Θα το πάρω στη μηχανή, θα το πάρω στη μηχανή. Το έκανα καμπριολέ εγώ για την υπόλοιπη βόλτα. Το έβγαλε. Όχι, μου είπες στον δρόμο. Α, γι' αυτό αργήσατε λιγάκι. Α, και το μάτς. Εντάξει. Άμα μείνει εδώ πάνω, καλά θα. Κόντα μετά σου λέει, δεν σπάει, δεν χαλάει. Έφυγε. Έφυγε έτσι. Εντάξει, θα λύθηκαν οι πίδες αυτό το μάτι. Εντάξει, εγώ φταίω, εγώ τα έχω συναρμολογήσει. Για αυτήν, συμφωνώ. Για αυτήν διαφωνώ. Ρε εσύ, τα έχουν κάνει να χαλάνε όπως το παιδί. Πιστεύω. Όλα. Όλες οι ας πούμε, τέτοιο να ξαναρχίσει. Θα παγωνώσει με πάπετρο και τη γράφει ή να προκομάσει. Μια πηγή και ένα μαγαζάκι. Μαγαζάκι το κάνω. Θέλω να πω κρασάκι.
Έμειναν λίγο στις πέτρες τα παιδιά. Μείναν λίγο στις πέτρες. Ευθεία το δίνει. Για το δίνει. Νομίζω ναι. Δεν δίνει εναλλακτική. Ναι. Δεν έχει δεύτερο δρόμο κάτι. Εδώ είναι. Κάτω. Ναι. Πώς θα δίνεις κάτω. Έχει δύο διαδρομές. Μία μου λέει καταφύγει αυτή πράγματα, όχι, και η άλλη, day one. Από κάτω. Δεν θέλουμε καταφύγει αυτή. Ό,τι και να σου πω. Από κάτω δίνει. Μόνοι σας είστε μπροστά, έχουν φύγει κι άλλοι. Ένας είναι μπροστά. Σταμάτησε. Δεν περίμενε εδώ που είναι διχάλια. Πάω στη σκιά, μου έχει φύγει το μουνί. Το μουνί. Πρώτο τρόκ φύγε τελευταίο. Μου έχει Για φύγει μένα το λέω, μουνί. Μα όχι μαλακία έκανε, έπρεπε να φέρω το enduro να χαρώ εδώ πέρα. Καλή βόλτα, παιδιά. Γεια σας, γεια σας. Βαγγέλ, Καλά. πήρε ο Γιάννης, είναι στο χαλίκι, πίνουν καφέ. Πες τους ένα τεαρτάκι μας Τους εκεί. είπα ότι ερχόμαστε, κατεβαίνουμε την Βερμίκια του λέω. Κάτσε, από ποιο το καλοκαίρι που πρώτο ήρθαμε, μου έχει κάτσει. Δεν υπάρχει. Γαμάει το χαλίκι. Γαμάει, δεν ξέρω ποιους. Είναι πολύ ωραία εδώ πέρα. Κοίτα τα έλατα. Είναι τρομερά εδώ. Λέω απ' όλα στη διαδρομή τώρα πριν στήσει εκεί είναι από τα πιο ωραία στάθμια κομμάτια. Με παρασύρετο. Δεν θα πει. Όχι, Μπο. έβαλες το μαγιό σου για να μην μπεις. Έλα ρε μάλακα. Εγώ κατάρα Πάει παντόφλα. Κοίταμε το μουνό. Θα πίνει κάποιος νερό πιο κάτω και θα του έρθει μια παντόφλα στα μούτρα. Πάει παντόφλα ταξίδεψε.